Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο της σειράς Talk to Puppy. Μια σειρά η οποία παρακολουθεί την ανατροφή καθώς και την εκπαιδευτική διαδικασία που ακολουθούμε στα δύο νέα μέλη της οικογένειας της Woofland, στην Ήβη και στην Τζο. Κάποιος που βλέπει το συγκεκριμένο βίντεο ή ένα από αυτά τα βίντεο θα σκεφτεί εύλογα γιατί Border Collie. Αυτό θα απαντήσουμε σήμερα. Χωρίς όμως να εστιάσουμε τόσο πολύ τεχνοκρατικά στα χαρακτηριστικά της συγκεκριμένης φυλής ή οποιασδήποτε άλλης φυλής, αλλά πιο πολύ με μια έμφαση στο πώς ένα χαρακτηριστικό μπορεί ταυτόχρονα να είναι βοηθητικό, θεμιτό για εμάς καθημερινά ή αθέμητο και τελικά πώς επιλέγουμε και πώς τα διαχειριζόμαστε. Border Collie λοιπόν είναι σκύλοι επιμενικοί, οι οποίοι χρησιμοποιούνται στο Ηνωμένο Βασίλειο, προέρχονται από εκεί, για την βοσκή των κοπαδιών. Είναι ιδιαίτερα γνωστοί για μερικά χαρακτηριστικά. Το πρώτο που όλοι γνωρίζουμε είναι η ευφυΐα. Είναι ιδιαίτερα ευφυής. Θα πει λοιπόν κάποιος, είναι πολύ εύκολος ο σκύλος γιατί είναι πολύ έξυπνος. Πολύ μεγάλο λάθος. Αυτό που ξεχνάμε είναι ότι ένας έξυπνος σκύλος μαθαίνει το ίδιο εύκολα αυτά που θέλουμε και αυτά που δεν θέλουμε. Έτσι λοιπόν, πριν τον φέρουμε στο σπίτι, είναι υποχρέωσή μας να διασφαλίσουμε ότι έχουμε ένα σαφές πλάνο και ότι έχουμε φροντίσει ώστε να του δώσουμε κάτι να κάνει, να αποκτήσει ένα νόημα στη ζωή του. Αλλιώς να είστε βέβαιοι ότι θα το βρει μόνος του και συνήθως δεν είναι ευχάριστο. Ένα δεύτερο στοιχείο των Border Collie είναι η ευαισθησία στα οπτικοακουστικά ερεθίσματα και στην κίνηση αυτών. Περνάει κάτι, τι έγινε, κολλάνε. Πολύ ωραίο και πολύ βοηθητικό όταν παίζεις frisbee, κάνεις ένα κοινάθλημα, γιατί ο σκύλος είναι, πέρα από το απολαμβάνει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ εστιασμένος σε αυτό και βγαίνει σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον, ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Τι γίνεται όμως στους ρυθμούς μιας μεγαλούπολης, τι γίνεται όταν βγαίνουμε έξω και υπάρχουν ένα σωρό ερεθίσματα. Εδώ λοιπόν πρέπει να πούμε ότι όταν επιλέγουμε ένα τέτοιο σκύλο, εάν χρειαστεί, πρέπει να δαπανίσουμε τον απαραίτητο χρόνο, εβδομάδες, μήνες ή και χρόνια, για να τον βοηθήσουμε να νιώθει ασφάλεια και ισορροπία στο εξωτερικό περιβάλλον. Έτσι λοιπόν και ο σκύλος μας θα είναι καλά και η συμβίωση μαζί του θα είναι πολύ όμορφη. Στοιχείο νούμερο 3 των Border Collie. Αθλητική φύση. Φοβερό όταν τρέχει στο βουνό, όταν αναβοκατεβαίνει στα λαγκάδια που πηγαίνουμε εμείς ή όταν κολυμπάς στις παραλίες με τις ώρες. Βέβαια, δεν είναι εφικτό κάθε μέρα να πηγαίνουμε στο βουνό. Παρόλα αυτά, όταν επιλέγουμε έναν τέτοιο σκύλο, όχι απαραίτητα Border Collie, μπορεί να είναι οποιοδήποτε εργασιακό σκύλο, ένας επιμενικός σκύλος, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας και να έχουμε ένα ποσοτικοποιημένο πλάνο για τους επόμενους μήνες και τα χρόνια που θα ακολουθήσουν για το πώς θα προσφέρουμε σε αυτό το ζώο την σωματική εκτόνωση που χρειάζεται δικαίως. Άρα λοιπόν, αν για παράδειγμα εγώ είμαι ένας άνθρωπος που ζω μια πιο καθιστική ζωή, δεν θα επέλεγα ποτέ ένα τέτοιο σκύλο. Γενικά, αν ζω πάρα πολύ καθιστική ζωή, δεν επιλέγω σκύλο. Αλλά θα μπορούσα, αν θέλω πάρα πολύ να βιώσω τα συναισθήματα που προέρχονται από τη συμβίωση με ένα σκύλο, να επιλέξω ένα ζωάκι το οποίο είναι μεγαλύτερης ηλικίας, πάνω από 6-7 ετών, και ίσως είναι στο δρόμο ή είναι σε κάποιο καταφύγιο, και με αυτόν τον τρόπο όχι μόνο να δώσω στο σκύλο αυτό μια πολύ ωραία αλλαγή στη ζωή του και να απολαύσει τα τελευταία του χρόνια, αλλά και εγώ να χαρώ όλα αυτά τα ωφέλη αυτής της σχέσης χωρίς να αναβοκατεβαίνω τα βουνά. Ένα θέμα που προκύπτει και θα ήθελα να θέσω σήμερα είναι τα δύο ζητήματα που πρέπει να σκεφτεί οποιοσδήποτε άνθρωπος θέλει να πάρει ένα σκύλο συγκεκριμένης φυλής. Αυτά είναι τα εξής. Το μεν πρώτο έχει να κάνει με μια πολύ καλή έρευνα και αναζήτηση της φυλής. Δεν είναι όλοι οι σκύλοι ίδιοι και ίσοι. Είναι σίγουρα ισότιμοι, αλλά μέσα από την επιλεκτική εκτροφή που λαμβάνει η χώρα για πάρα πολλά χρόνια, έχουν δημιουργηθεί μια σειρά από διαφορές σημαντικές τόσο στα σωματοδομικά χαρακτηριστικά, όσο και ως προς την αντίληψη, το ταπεραμέντο και την ευφυΐα των ζώων αυτών. Αυτά λοιπόν τα δύο στοιχεία συνδυαστικά θα πρέπει να μας οδηγήσουν στο δεύτερο θέμα που πρέπει να προσέξουμε, το οποίο είναι την αντιπαραβολή τους με το δικό μας lifestyle. Αν εγώ, όπως είπα προηγουμένως, έχω ένα καθιστικό lifestyle και επιλέξω ένα μαλινουά, και εγώ και το μαλινουά θα δυστυχήσουμε. Άρα λοιπόν, με αυτά τα δύο στοιχεία και δίνοντας τον απαραίτητο χρόνο, καθώς και με άλλα θέματα που θα θέσουμε σε επόμενα βίντεο, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι δεν έχω επιλέξει μια φυλή απλά και μόνο επειδή μου αρέσει η εξωτερική της εμφάνιση. Έχω πει και σε προηγούμενο βίντεο ότι τέλειος σκύλος δεν υπάρχει έτσι αλλιώς, απλά θα πρέπει και αυτό το στοιχείο της φυλής να είναι μια συνειδητή επιλογή, η οποία βασίζεται στη γνώση και όχι μόνο στην συναισθηματική μας κατάσταση εκείνη τη στιγμή, το είδα, τρελάθηκα, γιατί έτσι καταλήγουμε να ξέρετε με πολλά αδέσποτα και δεν χρειαζόμαστε άλλα. Κάποτε σε ένα συνέδριο, και με αυτό θα ήθελα να κλείσω το βίντεο, άκουσα ένα ρητό που αφορούσε την εκπαίδευση. Υπάρχουν λίγοι σκύλοι οι οποίοι μας κάνουν να φαινόμαστε καλοί
και υπάρχουν σκύλοι που μας κάνουν να είμαστε πραγματικά καλοί. Είναι γεγονός ότι ένα border collie σε οδηγεί σαν κηδεμόνα, εάν το θέλεις, και σαν επαγγελματία να εξελίσσεσαι συνεχώς. Πιέζει συνέχεια τα όρια, γιατί πρέπει να είσαι συνέχεια ένα βήμα μπροστά για να σε περάσει. Εύχομαι λοιπόν και η Ήβη και η Τζο να διατηρήσουν αυτά τα δύο στοιχεία, να μας κάνουν να φαινόμαστε αλλά και να γινόμαστε καλύτεροι και εμείς με τη σειρά μας να μπορέσουμε να σας βοηθήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθείτε τη συγκεκριμένη σειρά, ελπίζω να σας αρέσει το περιεχόμενο και φυσικά μέχρι το επόμενο βίντεο σας εύχομαι καλές εκπαιδεύσεις.